Ήθελα να σας πω δύο λόγια για αυτό το μικρό φεστιβάλ που γεννήθηκε πριν από καιρό στις καρδιές μας και σήμερα το βλέπουμε πραγματικότητα. Είναι φεστιβάλ Ειρήνης στα Βαλκάνια, αφιερωμένο στο folklore και στη ξεχασμένη παράδοση. Θέλω να χαιρετήσω, πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω το Δήμο Καβάλας για τη συνεργασία, την Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Τράκης και ένα τέρμα ευχαριστώ στην Εθνική Ραδιοφωνία της Βουλγαρίας, η οποία ήταν από τα πρώτα βήματα μαζί μας και μας στήριξε. Ευχαριστούμε την πρόεδρό μας για όλη αυτή την προσπάθεια. Θα πρέπει να σας πω σαν γραμματέας ότι όλο αυτό το οποίο βλέπετε σήμερα δεν είναι έργο του στράτου του Αδάμ του γραμματέα. Είναι έργο της Γεωργίας. Ξέρετε γιατί? Γιατί είχε ένα όνειρο να πραγματοποιηθεί αυτό το φεστιβάλ εδώ στην Καβάλα. Να αδελφοποιήσουμε τις πόλεις μας, να ανοίξουμε τα σύνορά μας και από εδώ και πέρα να μην υπάρχει πλέον το μίσος και εκείνη η μιζέρια μεταξύ Ελλάδος και Βαλκάνια. Διότι κατ' ουσίαν ανήκουμε όλοι στη χριστιανοσύνη και είμαστε Βαλκάνοι. Να ευχαριστήσουμε την Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο για την πρόσκληση. Благодарим на председателя и на управителния съвет за поканата. Να καλωσορίσουμε τον Αντιπεριφερειάρχη του Благоевград μαζί με την αποστολή. Да пожелаем добре дошъл на областния управител на Благоевград заедно с придружаващите го. Να τους ευχηθούμε καλή διαμονή στην πόλη μας. Да им пожелаем приятно изкарване в нашия град. Και να τις ευχαριστήσουμε για τη δυνατότητα που μας δίνεται ώστε να αναπτύξουμε τέτοιες σχέσεις οι οποίες δηλώνουν φιλία. Уважаеми дами и господа, уважаеми организатори и участници, първо искам да поясня, че съм заместник областен управител на Благоевградска област, а не областен управител. Разрешете ми. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, συγγνώμη για το λάθος, ο κύριος είναι ο Αντιπεριφερειάρχης Благоевград, δεν είναι ο Περιφερειάρχης. Разрешете ми от мое име и от името на управата на Благоевградска област да ви поздравя с откриването на първия международен фолклорен фестивал Кавала 2013 година. Επιστρέψτε μου εκ μέρους μου και εκ μέρους της περιφέρειας Благоевград να σας χαιρετήσω για το πρώτο φεστιβάλ Ειρήνη στα Βαλκάνια Καβάλα 2013. На всички вас пожелавам много здраве, късмет и успешно представяне на фестивала. Σας εύχομαι σε όλους σας υγεία, τύχη και να δώσετε μια δυνατή παρουσία στο φεστιβάλ. Радвам се, че съм част от него и съм убеден, че той ще намери своето място и в следващите години този площад ще стане тесен за участниците и гостите на град Кавала. Χαίρομαι που είμαι κομμάτι από αυτό το φεστιβάλ και εύχομαι τα επόμενα χρόνια αυτή η πλατεία να είναι μικρή για να χωρέσει τον κόσμο που θα έρθει εδώ για να πάρει μέρος στα επόμενα φεστιβάλ.